Ένα ευρύχωρο και φωτεινό διαμέρισμα με όμορφη θέα, σχεδιασμένο για να προσφέρει άνεση και ποιότητα ζωής. Με επιφάνεια 87 τετραγωνικών μέτρων, διαθέτει 2 υπνοδωμάτια, άνωτο χώρο σαλονιού και κουζίνας, μπάνιο και μεγάλες βεράντες που αναδεικνύουν το πλεονέκτημα της θέας και δημιουργούν ένα ευχάριστο περιβάλλον για εσάς και την οικογένειά σας. Το ακίνητο βρίσκεται σε οικοδομή κατασκευής του 2005 και συνοδεύεται από αποθήκη και θέση στάθμευσης, προσφέροντας επιπλέον λειτουργικότητα και αξία. Με τιμή 124.000 ευρώ αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή τόσο για ιδιοκατοίκηση όσο και για επένδυση. Καλέστε μας σήμερα για να το γνωρίσετε από κοντά.